Γεια σας, αυτό είναι το πρώτο μου tutorial και σήμερα θα σας δείξω πώς να χακάρετε Counter-Strike 1.6 servers. Για αρχή θα χρειαστούμε δύο προγράμματα, το Half-Life Servers και το Half-Life Checker. Το link θα το βάλω κάτω από το βίντεο για τα δύο προγράμματα. Τέλος πάντων, μόλις κάνετε account στο Half-Life Servers, πατάτε στο Counter-Strike, μετά F6, θα σας βγουν τώρα όλα τα servers που υπάρχουν. Θα κάνετε όλα μια αντιγραφή, ξέρετε, Ctrl S, μετά πάτε στο Half-Life Checker, θα κάνετε επικόλληση και εδώ που λέει List of Rules πατάτε W version, επειδή μόνο στο version μπορείς να χακάρεις. Αυτό δεν το χρειαζόμαστε. Μετά πατάμε Start και περιμένουμε να βρείτε servers που έχουν τέτοιο version. Περιμένουμε. Τόση ώρα που θα περιμένουμε θα ακούμε και μουσική. Ωραία, βλέπουμε ότι ολοκληρώθηκε και εδώ είναι τα servers που έχουν W version. Ωραία. Προσέξτε όμως τι κάνουμε. Θα παίρνετε servers που είναι 0,48 ή unofficial. Όχι 0,49, ούτε 2,0, ούτε 47. Θα πάρουμε και εμείς τώρα ένα server. Π.χ. αυτόν εδώ πέρα. Μπαίνουμε στο site. Επίσης το link θα το βάλω κάτω από το βίντεο. Κάνουμε επικόλληση στο IP. Σβήνουμε το port. Και την κάτω τελεία. Και δεν πειράζουμε τίποτα εκεί πέρα ακόμη. Πατάμε εδώ. Αυτό είναι το server το config. Δηλαδή ρυθμίσεις του server. Βλέπουμε να οι ρυθμίσεις τις βλέπουμε. Tick rate που είναι τα 1000 fps. Το παράκανε αυτός, 10.000 έβαλε. Τέλος πάντων, το ξέρετε εσείς. Και μετά για να μπούμε στο user config, δηλαδή τους admin, πατάμε εδώ πέρα στο Amuxu Mod6. Το ίδιο. Βλέπουμε ότι εδώ έχει τα flags. Και να η VIP που είναι με IP, με Steam ID. Και εδώ βλέπουμε οι admins που είναι με setinfo. Εμείς αυτούς θέλουμε. Αλλάζετε όνομα στο το όνομα. Και μετά πατάτε setinfo κάτω παύλα po. Και το password. Και στο admin. Πατήστε like άμα σας άρεσε το βίντεο. Ή κάντε εγγραφή στο κανάλι μου. Ευχαριστώ, γεια σας.